Πολλά θέλω να ρωτήσω, κύριε Πετρίδη, αλλά πρώτα πριν πάμε στο δικό σας θέμα που αφορά τα ευρήματα της δικής σας μελέτης ως προς τα χρήματα που ζητάνε περαιτέρω ιατρική επανεπεργία, θέλω να μου σχολιάσετε λίγο αυτό που ανέδειξε χθες ο συνάδελφος, ο Σωτήρης ο Παρούτης, εδώ στο ΜΕΚΑ, με την αποζημίωση που ζητά το Υπουργείο Υγείας από τον ΟΚΙΠΗ. Πρόκειται για 1,3 δις. Είναι τα χρήματα τα οποία πληρώνει το Υπουργείο Υγείας για τους γιατρούς, τα οποία κανονικά θα έπρεπε να πληρώνει ο ΚΙΠΗ. Έτσι. Είναι ο φορολογούμενος πολίτης ουσιαστικά. Σωστό, ο προϋπολογισμός του Υπουργείου, ναι, ακριβώς. Έχει περιέλθει στην αντίληψή μας ακριβώς και εμάς αυτή η επιστολή της Γενικής Διευθύντριας του Υπουργείου Υγείας, κυρία Σάβα. Έχει φέρει ημερομηνία 18/11 ναι. 2024, πριν από 9 μέρες δηλαδή. Άρα είναι ένα πολύ σεβαστό ποσό και παρακαλέσαμε τον οργανισμό να μας ενημερώσει κατά πόσο οι πάνω φυλές έχουν ληφθεί υπόψη στον υπολογισμό των οικονομικών αποτελεσμάτων του οργανισμού. Και εξαιτίας της σημαντικότητας του ποσού παρακαλέσαμε να έχουμε άμεσα την απάντηση. Ναι, να κάνω μια ερώτηση όμως, κύριε Πετρίδη. Εσείς ζητήσατε, μας λέτε τώρα, ένα πρώτο σχόλιο και μια απάντηση από τον Οργανισμό Κρατικών Υπηρεσιών Υγείας. Γιατί δηλαδή δεν πλήρωνε με τα δικά του χρήματα, που δεν είναι του φορολογούμενου πολίτη, τους γιατρούς και τα πιάνει από το Υπουργείο Υγείας, τα οποία είναι χρήματα δικά μου, δικά σας και όλου του κόσμου. Το Υπουργείο Υγείας όμως δεν φέρει κάποια ευθύνη, κύριε Πετρίδη, ως προς το ότι έδινε αυτά τα χρήματα χωρίς ίσως να πάρει μια γνώμη από την ελεκτική υπηρεσία ή οποιονδήποτε άλλο. Δεν ξέρω τώρα. Είναι πολύ πρώιμο να πούμε για το ποιος έπρεπε να ζητήσει πότε. Αντιλαμβάνομαι το ερώτημά σας και έχετε δίκιο, κύριε Σάβα. Γι' αυτό έχουμε ζητήσει καταρχήν την πρώτη τοποθέτηση του Οργανισμού Κρατικών Υπηρεσιών Υγείας. Ασφαλώς αντιλαμβάνεστε ότι και από το ποσό δεν θα είναι ένα θέμα το οποίο θα κλείσει άμεσα. Οπότε θα παρακολουθούμε το θέμα και μόλις έχουμε κάτι. Πάντως, εμείς ρωτήσαμε τον κύριο Χαριλάου. Δεν πήραμε σαφής απάντηση. Μίλησε κάτι για διακανονισμούς. Και αυτό που πήραμε ξεκάθαρη απάντηση ήταν ότι ο οργανισμός, κατά τα πρώτα χρόνια λειτουργίας του, κυρίως το 2019, δεν είχε χρήματα, είπε, για να πληρώσει τους. Όντως, δεν είχε χρήματα τα πρώτα χρόνια της λειτουργίας του, είχε χρήματα μετά. Σωστό. Θυμίζουμε ότι η περίοδος που αφορά στο 1,3 δις είναι 1η-1η του 19 μέχρι 30 του 24. Ναι. Άρα θα γίνει ο χειρισμός αυτού του ποσού, αν είναι λογιστική εγγραφή ή πώς θα γίνει, είναι κάτι το οποίο θα δούμε στη συνέχεια. Μάλιστα. Άρα θα το διερευνήσετε, Σάβα, κύριε Πετρίδη. Θα το διερευνούμε. Είναι στο μικροσκόπιο μας, στην ομάδα ελέγχου που βλέπει γενικά τα θέματα υγείας και τον ΟΚΙΠΗ και τον ΟΑΗ και το Υπουργείο Υγείας. Είναι ήδη συνάδελφοι. Είναι θέμα που σίγουρα θα απασχολήσει την ομάδα ελέγχου. Λοιπόν, θα μάθουμε κι εμείς, με το που θα πάρετε απαντήσεις, θα μας πείτε κιόλας. Πάμε λίγο τώρα στο επίμαχο ζήτημα. Ενισχύεται, θα έλεγα, την φωνή του ΟΚΙΠΗ εσείς, κύριε Πετρίδη, ότι δεν τίθεται θέμα περαιτέρω χρημάτων για το επίδομα κινήτρων που λαμβάνουν οι γιατροί. Πώς καταλήξατε σε αυτό το συμπέρασμα? Έχουμε πάρει τη συμφωνία ουσιαστικά και τη μελέτη, κύριε Σάβα. Αυτό το οποίο έχουμε δει είναι ότι στη συμφωνία υπάρχει ο βασικός στόχος εσόδων του ΟΚΙΠΗ, ο οποίος είναι 220 εκατομμύρια ευρώ. Mm-hmm. Υπάρχει ο αυξημένος στόχος σύν 85 εκατομμύρια ευρώ, άρα σύνολο 305 εκατομμύρια ευρώ. Mm-hmm. Και ο επιπρόσθετος στόχος, κύριε Σάβα, που είναι κάθε έσοδο πέραν του αυξημένου στόχου, δηλαδή πέραν 305 εκατομμυρίων ευρώ. Αυτή τη στιγμή, για το 2023 μιλάμε πάντα, τα έσοδα του ΟΚΙΠΗ από το ΓΕΣΥ ανήλθαν σε 254 εκατομμύρια ευρώ. Άρα, επιτεύχθηκε ο βασικός στόχος των 220 εκατομμυρίων, οπότε και ενεργοποιείται το προβλεπόμενο οριζόντιο κίνητρο 1.850 ευρώ ανά μήνα ανά ειδικό γιατρό. Όμως, ο αυξημένος στόχος, με βάση στοιχεία που έχουν δοθεί στην υπηρεσία μας, δεν έχει επιτευχθεί, εφόσον τα πραγματικά έσοδα είναι κάτω από τα 305 εκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή, άρα, ναι, δεν φαίνεται να δικαιολογείται η καταβολή κάθε του κινήτρου για το 2023. Και με αυτό το λέμε, διότι με βάση την υπογεγραμμένη συμφωνία, κύριε Σάβα, η αναλογική αύξηση του κάθε του κινήτρου ισχύει μόνο στην περίπτωση που επιτευχθεί
ο επιπρόσθετος στόχος. Δηλαδή πέραν των 305 εκατομμυρίων ευρώ. Άρα όταν φτάσει αυτό τον στόχο θα δικαιολογείται, λέτε. Ναι. Με βάση τη συμφωνία που έχουμε ενώπιον μας. Έχουμε ζητήσει από τον οργανισμό να μας υποδείξει αν υπάρχει κάποια πρόνοια της συμφωνίας ή άλλη γραπτή συμφωνία μεταξύ των δύο μερών που να δικαιολογεί τον υπολογισμό από τον οποίο προκύπτει το αναλογικό ποσό κινήτρου για τον αυξημένο στόχο. Δηλαδή έρχονται και λένε τώρα ότι από τα 254, επειδή είναι 254 μείον 220 34 εκατομμύρια, ναι, ζητούμε το ποσοστό εκείνο, την αναλογία εκείνη καλύτερα, που αφορούν στον αυξημένο στόχο. Επειδή κάτι τέτοιο δεν έχουμε δει εμείς τουλάχιστον στη συμφωνία, ζητούμε πληροφόρηση. Και μεταξύ, κύριε Πετρίδη, ξέρετε τι ερώτημα τώρα μου γεννάτε. Αφού τους γιατρούς τους πληρώνει το Υπουργείο Υγείας, σωστά? Mm-hmm. Όπως μάθαμε και χθες, καταλάβαμε τουλάχιστον. Αυτούς που είναι αποσπασμένοι από το Υπουργείο Υγείας. Όλοι όμως διεκδικούν το κάθετο και επίδομα, ναι, κύριε Πετρίδη. Διότι η συμφωνία έγινε με τους ιατρούς ως σύνολο, όχι ξεχωριστά, ναι, με αυτούς που ήρθαν, ναι, από το Υπουργείο Υγείας και ξεχωριστά με αυτούς που προσέλαβε. Μάλιστα. Άρα, ίδιος ο ΚΙΠΗ. Ναι, κάποιοι τέλος πάντων λαμβάνουν μισθό από το Υπουργείο Υγείας, αλλά όλοι μαζί διεκδικούν επίδομα κινήτρων από τον ΟΚΙΠΗ. Και σου λένε ότι αυτά τα 54 εκατομμύρια, 34 εκατομμύρια, τα οποία φαίνεται ότι περίσσεψα για το 23, mm-hmm, θέλουμε, mm-hmm, να μας τα δώσει σε εμάς. Ως αν ο ΚΙΠΗ δεν έχει οτιδήποτε άλλο να δω και, mm-hmm, τα χρήματα για να διορθώσει, ναι, άλλα πράγματα. Ναι. Έχω την αίσθηση, κυρία Σάβα, όχι τα 34 εκατομμύρια, κάποιο ποσοστό αυτών των... τα 9 είχαμε μάθει εξ αρχής. 9, ας πούμε. Ναι, αυτό το οποίο έχει σημασία, κυρία Σάβα, να πούμε, είναι ότι η συμφωνία έγινε το 2020, αφορούσε σε 750 ειδικούς γιατρούς. Το 2023, πάντα με βάση πληροφόρηση που πήραμε και εμείς από τον ΟΚΙΠΗ, οι ειδικοί γιατροί ανήλθαν σε 716. Ναι. Συνεχίζουν να αυξάνονται. Άρα, σε σχέση με την επίτευξη του στόχου, η συνεισφορά κάθε ενός γιατρού ουσιαστικά μειώνεται. Δηλαδή, έχω περισσότερους γιατρούς να συνεισφέρουν για τον ίδιο στόχο. Άρα, αυτό είναι κάτι που αντίκειται στη φιλοσοφία του σχεδίου. Και άποψή μας εμάς είναι ότι το σχέδιο θα πρέπει να τη χάνει αναθεώρησης, ούτως ώστε να εξυπηρετεί πρωτίστως τις ανάγκες του οργανισμού. Έχετε απόλυτο δίκιο και είναι εκεί το θέμα, κύριε Πετρίδη. Δηλαδή, εφόσον είμαστε τώρα στα 5 χρόνια, δεν κάνω λάθος, του Γενικού Συστήματος Υγείας. Από το 2019 την έξω νοσοκομεία εκεί, ναι, έχουμε, ναι, 5 χρόνια. Όλο το ολοκληρωμένο τέλος. Δηλαδή, mm-hmm, δεν σημαίνει ότι αυτό που τότε είχαμε ψηφίσει πρέπει να αλλάζουν αφιστιγμής στην πράξη. Βλέπουμε κάποια προβλήματα, είτε αυτά αφορούν μισθούς γιατρών είτε όχι. Πρέπει να αλλάζουν, γιατί ο σκοπός είναι ένας. Οι ποιοτικές υπηρεσίες και η εξυπηρέτηση των ασθενών. Και είναι και ιερός ο σκοπός, κύριε Πετρίδη. Και οποίοι, κυρία Σάβα, ακριβώς γι' αυτό ενεργοποιηθήκαμε και εμείς, είναι, μας προβληματίζει ακριβώς που ταλαιπωρούνται οι ασθενείς, οι οποίοι είναι αυτοί που καταβάλουν κανονικά τις εισφορές τους. Ακριβώς, ακριβώς. Δεν τις καταβάλουν υπό όρους, έτσι, βρέξει, χιονίσει, στο τέλος κάθε μήνα. Και δεν έχουν διαβουλευτεί οι πολίτες αυτού του τόπου πόσα θα πληρώνουν και τι θα πληρώνουν. Δεν είχε διαβουλευτεί. Τέλος πάντων, κύριε Πετρίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, να έχετε καλή συνέχεια. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στη Λεμεσό, στον Ευάγγελο Ευαγγέλου, για να δούμε αυτή. Είχαμε έκρηξη βόμβα.